που έχει άλλη ομάδα πρώτη, την Νότιχαμ, και εκεί θα γίνει ένα ταβαντούρι, γιατί ξέρετε ότι η Νότιχαμ συνεχίζει στο Europa. Εκεί να δω τι θα γίνει. Γιατί μία από τις δύο ομάδες πρέπει έστω και στα χαρτιά να περάσει σε άλλα χέρια, άμα βγει ο Ολυμπιακός Champions League. Και πάρει και η Νότιχαμ το Europa. Και τι θα αφήσει να περάσει σε άλλα χέρια, έστω και στα χαρτιά? Την ομάδα που ακόμα και για ύπνο να πέσεις ξεκινάει με 120 εκατομμύρια τηλεοπτικά? Την ομάδα που επειδή θα έχει πάρει το Europa θα ξεκινάει με τη 40 έτοιμη? Και το μέρισμα των Άγγλων 60 εκατομμύρια δηλαδή, ούτε 40. Δηλαδή ξεκινάς με 200 εκατομμύρια που απλά να πας να κάνεις τσίσα σου και να πιεις ένα νερό και γυρνάς με 200 εκατομμύρια. Αυτό θα εμπιστευτεί σε κάποια άλλα χέρια έστω και τυπικά ή τον Ολυμπιακό? Ο ΑΕΟ. Ρωτάω εγώ. Μην δείτε κανέναν Ολυμπιακό να περνάει στα χαρτιά στον Καράπαπα. Εγώ θα το ψάξω. Άμα ο Ολυμπιακός βγει δεύτερος, γιατί για δεύτερος μιλάμε, δεν μιλάμε για πρωτάθλημα, και πάρει το Europa η Νότιχαμ, και εδώ ότι δεν υπάρχει πρόβλημα, καλά, εκτός ότι θα κράξω το Θεοδωρίδη, εκτός ότι γιατί σίγουρα θα βάλει το χεράκι του να μην πολύ ψαχτεί το θέμα, θα ψάξω να δω και ποια από τις δύο ομάδες, έστω και στα χαρτιά, έχει αλλάξει ιδιοκτήτη. Και είμαι πολύ σίγουρος ότι μάλλον θα είναι Ολυμπιακός. Γιατί το ξαναλέω, 200 εκατομμύρια ευρώ αέρα πατέρα δεν πετάγονται εύκολα. Ούτε διακινδυνεύεις 1% να σου τσιμπήσουν 2-3 εκατομμύρια. Πάμε παρακάτω.